Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο vlog. Σήμερα πηγαίνουμε θάλασσα. Δείτε εδώ μια ωραία μέρα. Θα σας πάρω μαζί μου σήμερα σε ένα mini vlog. Like, subscribe, follow στο TikTok, γιατί και εκεί ανεβάζουμε και άλλα ωραία βιντεάκια. Θα το βρείτε στην περιγραφή του καναλιού. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Τώρα απλά θα σας δείξω τη διαδρομή και θα σας μιλήσω μετά. Λοιπόν παιδιά, έχουμε έρθει στην παραλία Διαμπανάκι, στο Σταυρό, και τώρα πάμε να βρούμε ξαπλώστρα. Τώρα θα σας δείξω και τη θάλασσα, να τακτοποιηθούμε και θα σας δείξω. Ωραία. Εδώ θα είμαστε. Τέλεια. Μετά θα σας κλείσω για να βουτήξουμε και μετά θα επιστρέψω. Ωραία, ένα λεπτό να τακτοποιηθούμε και επιστρέφω. Λοιπόν παιδιά, ήρθαμε στη θάλασσα, νάτι, εδώ, λάδι είναι, εδώ και ο ήλιος, είναι δροσερή, μια χαρά, είναι εδώ, είναι μια χαρά. Τώρα επιστρέφουμε πίσω για να σας αφήσω και μετά όταν τελειώσει το μπάνιο θα βγω και να σας ανοίξω ξανά. Οπότε, ωραία. Ωραία, σας κλείνω και τα λέμε μετά το μπάνιο.